Γεια σας από το getpaid.gr, την ελληνική κοινότητα για την οικονομική αξιοποίηση του διαδικτύου. Σήμερα θα σας μιλήσουμε για το affiliate marketing, με το οποίο μπορείτε να κερδίζετε χρήματα μέσα από τις ιστοσελίδες σας. Είναι κάτι που μπορεί να το κάνει ο καθένας? Τεχνικά είναι πάρα πολύ απλό, αλλά για να μπορείτε να προσδοκάτε σε ένα ουσιαστικό οικονομικό αποτέλεσμα, θα πρέπει οι σελίδες σας να έχουν αρκετά μεγάλη επισκεψιμότητα. Επομένως, σας αφορά το affiliate marketing αν έχετε στο διαδίκτυο κάτι ήδη γνωστό ή αν έχετε στόχο να αποκτήσετε κάτι, να δημιουργήσετε κάτι με σκοπό και το κέρδος. Τι είναι λοιπόν το affiliate marketing και πώς λειτουργεί? Εγώ θα σας ξεκινήσω λίγο από το AdSense και θα σας πω συνοπτικά 2 λόγια. Εκεί τι κάνετε? Αντιγράφετε έτοιμο κώδικα από το Google, το επικολλάτε στο σημείο που θέλετε να εμφανίζονται οι διαφημίσεις και δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για κάτι άλλο. Οι διαφημίσεις εναλλάσσονται και το Google επιλέγει το πιο αποδοτικό, τις πιο αποδοτικές και τις πιο κατάλληλες. Έτσι εσείς λαμβάνετε ένα εισόδημα χωρίς να χρειαστεί να ασχοληθείτε παραπάνω και πληρώνεστε ανάλογα με τις εμφανίσεις ή τα κλικ. Στο affiliate marketing συμβαίνει κάτι τελείως διαφορετικό. Καταρχήν, επιλέγετε εσείς οι ίδιοι τους διαφημιζόμενους και τα προϊόντα τα οποία θα προωθήσετε και μάλιστα πληρώνεστε ανάλογα με την απόδοσή σας. Δηλαδή, αν ο διαφημιζόμενος επιθυμεί να πετύχει πωλήσεις, συνήθως σας δίνει κάποια προμήθεια επί των πωλήσεων. Αν πάλι θέλει νέους πελάτες, μπορεί να σας δίνει χρήματα ανάλογα με τις νέες εγγραφές που προκαλούνται μέσα από τη σελίδα σας. Πώς γίνεται αυτό τεχνικά? Αυτό γίνεται μέσα από τα affiliate networks, τα οποία λειτουργούν για αυτόν ακριβώς το λόγο. Για να καταγράφουν τις πωλήσεις, τις εγγραφές και αυτές τις ενέργειες για τις οποίες οι διαφημιζόμενοι, advertisers, δίνουν χρήματα στους publishers, δηλαδή σε εμάς που έχουμε τα blogs, τα site και τους προωθούμε. Εμείς θα σας δείξουμε πόσο εύκολο είναι αυτό. Θα δοκιμάσουμε να προωθήσουμε κάποιο προϊόν μαζί. Πριν από λίγες μέρες πήραμε συνέντευξη από τη Ρούλα Σαλταπίδα για την αυτοέκδοση του νέου της βιβλίου. Στο κάτω μέρος της συνέντευξης τοποθετήσαμε κάποιο κλικ, ώστε πατώντας εκεί οι αναγνώστες μας να μπορούν να οδηγηθούν στη σελίδα του eshop.gr και να αγοράσουν το βιβλίο η επόμενη μέρα. Εμείς μέσω αυτού του link δεν μπορούμε να βγάλουμε χρήματα. Δηλαδή έρχονται οι αναγνώστες μας, πατάνε εδώ, μπορεί να αγοράσουν το βιβλίο, αλλά εμείς δεν έχουμε να κερδίσουμε κάτι. Ενώ το eshop.gr μπορεί να έχει κάποιες πωλήσεις αυτού του βιβλίου και έτσι να κερδίζει. Πώς θα μπορούσαμε να κερδίσουμε κι εμείς από όλη αυτή τη διαδικασία, από τη στιγμή που εμείς προωθούμε αυτή την πώληση? Το eshop.gr συμβαίνει να έχει κάποιο affiliate πρόγραμμα μέσω του click banner. Δηλαδή, μέσω του click banner προσφέρει 2% για κάθε πώληση στα sites και στα blogs που την προωθούν. Πώς γίνεται τώρα αυτό έτσι τεχνικά? Καταρχήν να σας πούμε ότι για να μπορέσετε κι εσείς να προωθήσετε κάτι, όπως για παράδειγμα ένα βιβλίο από το eshop.gr, θα πρέπει να εγγραφείτε στο click banner, κάτι το οποίο είναι εντελώς δωρεάν. Δηλαδή στο affiliate marketing μόνο παίρνουμε χρήματα από τη στιγμή που προωθούμε προϊόντα. Το click banner κερδίζει χρήματα από το eshop.gr. Παίρνει και αυτό μια προμήθεια, από την προμήθεια τη δική μας. Αλλά αυτό εμάς δεν μας αφορά. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πληρώσουμε εμείς. Εγγραφόμαστε εντελώς δωρεάν και τι κάνουμε μετά? Στην αρχική σελίδα βρίσκουμε το εργαλείο κλικάκι. Πώς λειτουργεί αυτό? Γράφουμε τον κωδικό του affiliate. Κάθε affiliate έχει το δικό του κωδικό. Αυτό προκύπτει από την εγγραφή. Και επικολλάμε τη σελίδα στην οποία πωλείται το βιβλίο. Έτσι,
δημιουργούμε ένα νέο link, το λεγόμενο affiliate link, το οποίο στην ουσία δεν έχει καμία διαφορά από αυτό το link για τον επισκέπτη μας. Δηλαδή, είτε πατήσει κανείς αυτό το link, είτε πατήσει αυτό το link, θα οδηγηθεί στη σελίδα η επόμενη μέρα. Απλά, σε αυτή την περίπτωση δεν καταγράφεται τίποτα, ενώ σε αυτή την περίπτωση, μέσω του click banner, καταγράφεται ότι κάποιος αναγνώστης δικός μας οδηγήθηκε σε αυτή τη σελίδα. Αν κάποια στιγμή προκληθεί κάποια πώληση από αυτόν τον αναγνώστη, τότε εμείς θα λάβουμε αυτή την προμήθεια του 2%. Οπότε τι κάνουμε? Αντιγράφουμε αυτή τη διεύθυνση που μας έδωσε το κλικάκι και πάμε να επεξεργαστούμε τη συνέντευξη. Και αυτό που θα κάνουμε είναι να αντικαταστήσουμε το απλό link με το affiliate link. Βλέπετε ότι εδώ είχαμε ένα απλό link από το οποίο δεν κερδίζαμε τίποτα και τώρα αυτή τη στιγμή το αντικαθιστούμε με το affiliate link. Αν λοιπόν ξαναπάμε στην αρχική σελίδα του getpaid.gr και πάμε πάλι στη συνέντευξη, θα δούμε πως πλέον το απλό link έχει αντικατασταθεί από ένα affiliate link. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε, για τον αναγνώστη δεν έχει καμία διαφορά. Πάλι πατάει κανονικά, οδηγείται στη σελίδα του e-shop.gr, αλλά πλέον από το click banner έχει καταγραφεί αυτή η κίνηση. Επομένως, αν κάποια στιγμή, ανάλογα με τους όρους του affiliate πρόγραμμα, συνήθως μέσω cookies, κάθε πρόγραμμα έχει τους δικούς του όρους. Μπορεί δηλαδή, αν ο επισκέπτης γυρίσει ακόμα και μετά από 30 ή μετά από 60 μέρες, η πώληση να μετρήσει για μας. Οπότε έρχεται, βλέπει το βιβλίο και μετά από 2 μέρες αποφασίζει ότι θέλει να το αγοράσει. Το αγοράζει και τότε εμείς μέσω του click banner λαμβάνουμε αυτή την προμήθεια. Βλέπετε, αυτή είναι μια επικερδής διαδικασία για όλους μας. Εμείς δίνουμε την πληροφορία στον αναγνώστη, το e-shop.gr κερδίζει από την πώληση, εμείς κερδίζουμε την προμήθειά μας, ο αναγνώστης βρίσκει αυτό που θέλει, επομένως είναι μια διαδικασία από την οποία όλοι κερδίζουν. Τώρα, τι θα πρέπει να προσέξετε? Πάρα πολλοί από εσάς μπορεί να παρασυρθούν και εφόσον έχουν ως σκοπό τους το κέρδος, μπορούν να μπουν στη διαδικασία να προωθούν affiliate προγράμματα και αυτό να γίνει αυτοσκοπός. Αν γίνει αυτοσκοπός, τότε να ξέρετε ότι δεν πρόκειται να βγάλετε χρήματα μέσω του affiliate marketing. Αυτό που θα καταφέρετε είναι να χάσετε την εμπιστοσύνη από τους αναγνώστες σας, γιατί θα το καταλάβουν αυτό το πράγμα, και από την άλλη δεν θα αγοράζουν τελικά, οπότε ούτε κέρδος θα έχετε. Θα πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί, δηλαδή να είστε ειλικρινείς, να τοποθετείτε affiliate links εφόσον γράφετε για κάτι το οποίο το πιστεύετε, να δίνετε χρήσιμες πληροφορίες, κάποια στιγμή που δίνετε χρήσιμες πληροφορίες και ούτως ή άλλως θα έπρεπε να αναφέρετε κάποια προϊόντα ή κάποιες υπηρεσίες πάνω σε αυτά που γράφετε, τότε εκεί φυσικά και το affiliate link όχι μόνο δεν είναι ενοχλητικό για τον αναγνώστη, αλλά του προτείνεται πολύ χρήσιμες υπηρεσίες και προϊόντα. Επομένως, θέλει πολύ προσοχή εκεί, πολύ προσοχή. Κάτι άλλο που θα ήθελα να τονίσω για σας είναι ότι ένα άλλο λάθος που βλέπω ότι γίνεται είναι ότι ακολουθείτε το ρητό «κάνε ό,τι κάνω». Δηλαδή, πολλές φορές εμείς μέσα από το getpay.gr προωθούμε affiliate προγράμματα ή online website builders. Εσείς ενθουσιάζεστε από την ιδέα αυτή του ιντερνετικού κέρδους και μέσα από τα blog σας κάνετε ό,τι κάνουμε και εμείς στο getpay. Δηλαδή αρχίζετε και γράφετε για το ιντερνετικό κέρδος, για το πώς κανείς μπορεί να φτιάξει ιστοσελίδες. Ενώ εσάς δεν είναι αυτό το περιεχόμενό σας. Δεν θα κερδίσετε χρήματα κάνοντας ό,τι κάνουμε εμείς. Εσείς θα χρησιμοποιήσετε το affiliate marketing
το affiliate marketing, αλλά σύμφωνα με το δικό σας περιεχόμενο. Αν δηλαδή πουλάτε ποδήλατα ή αν γράφετε για ποδήλατα, θα βρείτε affiliate προγράμματα σχετικά, βιβλία σχετικά με την ποδηλασία, ίσως κάποιο e-shop που πουλάει ποδήλατα και θα προτείνετε κάποια ποδήλατα. Δηλαδή, θα λειτουργήσετε με βάση το δικό σας περιεχόμενο. Έτσι θα καταφέρετε να κερδίσετε χρήματα, όχι κάνοντας ό,τι κάνουμε εμείς. Θα αναφερθώ και σε ένα ακόμα λάθος που γίνεται για να κλείσουμε σιγά σιγά, να μην σας κουράζω άλλο. Πάρα πολλοί οι οποίοι απορρίπτουν το affiliate marketing και δεν το θεωρούν τόσο έτσι επικερδές όσο το AdSense, κάνουν το εξής λάθος. Βάζουν banners, δηλαδή όπως είδαμε εμείς, αντιγράψαμε ένα link, φτιάξαμε ένα affiliate text link. Πάρα πολλοί απλά παίρνουν και φτιάχνουν banners, έτσι, διαφημίσεις δηλαδή, οι οποίες είναι γύρω-γύρω από τα κείμενα και οι οποίες διαφημίζουν σχετικές υπηρεσίες. Το πιθανότερο είναι, αν ακολουθήσετε αυτή τη τακτική, να μην βγάζετε τα χρήματα που σας δίνει το AdSense. Συνήθως το AdSense είναι πιο αποδοτικό γιατί εναλλάσσει τις διαφημίσεις, κρατάει τις διαφημίσεις που είναι πιο αποδοτικές, κλικάρετε πιο εύκολα και είναι γενικά πιο αποδοτικός τρόπος για αυτού του τύπου τη διαφήμιση. Εγώ όταν μιλάω για affiliate marketing προσωπικά πιστεύω στα affiliate text links, δηλαδή στα affiliate links που είναι μέσα στο κείμενο και που είναι μέσα σε χρήσιμο περιεχόμενο. Είναι κομμάτι του χρήσιμου περιεχομένου για τους αναγνώστες. Όσοι λοιπόν θέλετε να εισέλθετε στο μαγικό κόσμο του affiliate marketing, δεν έχετε παρά να γραφείτε στα ελληνικά affiliate networks. 3 είναι βασικά αυτή τη στιγμή. Η Linkwise που είναι το μεγαλύτερο, το ClickBanner που σας αναφέραμε και το ForestView. Links υπάρχουν κάτω από το βίντεο, οπότε εκεί μπορείτε να εγγραφείτε εντελώς δωρεάν, να δείτε τι affiliate προγράμματα έχουν, ποιο σας ταιριάζει, να δείτε τι μπορείτε να προωθήσετε χωρίς να γίνεστε ενοχλητικοί στους αναγνώστες, αλλά αντίθετα να εμπλουτίσετε το περιεχόμενό σας και με αυτόν τον τρόπο να κερδίζετε χρήματα. Εμείς θα τα ξαναπούμε και με επόμενα βίντεο στη συνέχεια. Μην ξεχνάτε να επισκέπτεστε τη σελίδα μας getpaid.gr στο διαδίκτυο, από όπου ανεβαίνουν συχνά άρθρα σχετικά με την οικονομική αξιοποίηση του διαδικτύου. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, καλά κέρδη, να προσέχετε αυτά που σας είπαμε και τα ξαναλέμε. Γεια σας.